Εκλείπει καπνός, εκλείπερος θάνος, τίγρη καιρός από προσώπου πυρός. Δευτέρα από Θεάς γυναίκες ευαγγελίστριε, και της Ιώρη πατέδεχου παρημών, χαράς Ευαγγελία της Αναστάσεως Χριστού, Τερ που χορεύε και αγάλου Ιερουσαλήμ, τον βασιλέα Χριστόν δεάσαμενη εκ του μνήματος, ως νηπίον προερχόμενο. Πόσο χαίρομαι να παρευρεθώ μεταξύ των αγαπημένων μου ψυχών, αγαπημένες ψυχές για τις οποίες ο Χριστός μας χύθηκε τον Πανάγιο αίμα, αγαπημένες ψυχές για τις οποίες και ο Χριστός μας έκανε όλα αυτά τα θαύματα που θεράπευσε κάθε αρρωστία και κάθε μαλακία εν το λαό. Αγαπημένες ψυχές για τις οποίες ο Χριστός υπέφερε από τα πάθη, τα άχραντα πάθη του, και αγαπημένες ψυχές για τις οποίες και ο Χριστός μας ανέστησε ως παντοδύναμος, ως νικητής, για να έχουμε και εμείς δύναμη. Εγώ πλέον που μένω εκεί στην Αλάσκα, λέω στους απλούς λαούς, δεν υπάρχει μεγαλύτερος θησαυρός σε οτιδήποτε κόσμο από την Ορθοδοξία. Η ζωή χωρίς την Ορθοδοξία δεν εννοείται. Είναι σαν σώμα χωρίς την ψυχή. Η Ορθοδοξία έχει όλες τις αλήθειες της πίστεως. Με την Ορθοδοξία μπορούμε να ξέρουμε πώς να περπατάμε μέσα στην ζωή, πώς να πορευόμαστε, ποιες επιλογές είναι επιλογές που θα μας φέρουν στο παράδεισο, στην Ανάσταση, και ποιες επιλογές θα μας φέρουν στην αντίθετη κατεύθυνση. Σήμερα γιορτάζουμε τις μυροφόρες γυναίκες, είναι η γιορτή των μοναζουσών, αλλά είναι η γιορτή επίσης κάθε χριστιανού που αγαπάει τον Χριστό και θέλει να δείξει αυτή την αγάπη με οτιδήποτε τρόπο που μπορεί να δείξει αυτή την αγάπη. Αυτές οι ευλογημένες ιερές γυναίκες δεν ήξεραν τι θα αντιμετωπίσουν πηγαίνοντας στον τάφο. Νόμιζαν ότι θα υπήρχε το λίθος και ήταν σφραγισμένο. Ήξεραν ότι προλίγο ο δάσκαλός τους, ο Μεσσίας τους, ο Κυριός τους έχει σκοτωθεί. Ήταν νεκρός. Αλλά όμως από την αγάπη που είχαν μέσα έφεραν τα αρώματα. Έφεραν τα αρώματα για τον Χριστό, διότι είχαν τόση αγάπη για τον Χριστό και δεν υπολόγισαν το φόβο των Εβραίων. Οι Απόστολοι φοβήθηκαν. Αλλά αυτές οι θαραλέες γυναίκες είδαν μόνο ένα πράγμα μέσα στην ψυχή τους. Και αυτό ήταν ο Χριστός τους. Ο Χριστός, και κατάλαβαν, όπως έλεγε και ο Άγιος Πορφύριος, ο Χριστός είναι το παν. Και ήταν για αυτές τις ευλογημένες ψυχές το παν. Και έτσι έτρεχαν. Ήταν λογικά, ήταν παράλογα, δεν είχε σημασία. Μόνο ένα πράγμα είχε σημασία, να δείξουν την αγάπη στον Χριστό και να είναι νεκρός. Δεν είχε σημασία. Ήξεραν ότι τα λόγια του Χριστού ήταν η αιώνια ζωή. Ήταν η αλήθεια. Όταν έβλεπαν τον Χριστό, έβλεπαν επίσης τις δικές τους ψυχές. Με τα τραύματα, με τις δυσκολίες, με τους πειρασμούς. Και όμως, όταν έβλεπαν τον Χριστό, όλα αυτά εξαφανίστηκαν. Και έβλεπαν μόνο το φωτεινό, το γαληνό, το γαλανοποιό πρόσωπο του Χριστού μας. Και αυτός γέμισε τις ψυχές μας με μία ευφροσύνη που δεν είδαν ποτέ
πουθενά στην ζωή πάνω σε αυτή την γη. Και ήταν όλες αυτές τις ωραιότερες αναμνήσεις της ζωής τους, που ήταν μέσα στις καρδιές τους, και γι' αυτό έτρεχαν με τα αρώματα και έλεγαν μέσα τους, τι να μας σκοτώσουν, δεν πειράζει, θα είμαστε με τον Κύριο. Τίποτα άλλο δεν έχει σημασία εκτός από να δείξουμε την αγάπη που έχουμε για τον σωτήρα μας. Και πήγαν και τι βρήκαν ότι το λίθο δεν ήταν εκεί. Ένας νεαρός ήταν εκεί, ένας άγγελος που έλεγε δεν είναι εδώ. Η Γέρτη, Ανέστη ο Κύριος. Ανέστη ο Κύριος. Και τότε αυτές οι γυναίκες έγιναν οι πρώτες να λένε μετά από την Παναγία μας και το μήνυμα για την Ανάσταση του Χριστού. Και η Ανάσταση του Χριστού είναι κάτι ιδιαίτερο ως Ορθόδοξος λαός. Οι Δυτικοί, αυτοί παραμένουν πολλές φορές και στην Σταύρωση. Γι' αυτό έχουμε τους σταυρωμένους τους που είναι σε άγριες μορφές, αλλά όχι εμείς. Εμείς, ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί, είμαστε τέκνα της ημέρας. Είμαστε τέκνα της Αναστάσεως. Και γι' αυτό παραμένουμε και επιμένουμε να είμαστε αισιόδοξοι. Ό,τι να συμβεί, μπορεί να συμβεί κάθε τραγωδία στη ζωή μας. Και ξέρουμε, υπάρχουν και πολλές τραγωδίες, υπάρχουν τα δικά μας τα λάθη, υπάρχουν οι πειρασμοί, υπάρχουν, αλλά υπάρχει και ο Χριστός που αναστήθηκε εκ νεκρών. Και κοιτάμε προς Εκείνον και μετά ο φόβος μας είναι λιγότερος. Κοιτάμε προς Αυτόν και η δύναμη μας είναι μεγαλύτερη. Κοιτάμε προς Αυτόν και μετά ξέρουμε πού να πορευόμαστε. Ξέρουμε ποιος είναι ο προορισμός μας. Πάλι θα το πω ακόμη μία φορά, τίποτα δεν είναι πιο πολύτιμο από την Ορθοδοξία μας. Τίποτα είναι πιο σημαντικό από τον Χριστό μας. Και να δείξουμε αυτή την αγάπη που έχουμε τον Χριστό με το να κάνουμε το Σταυρό, μόλις σηκωνόμαστε το πρωί, να λέμε το Πατέρ ημών, να λέμε τις ευχές και μέσα στην ημέρα να λέμε αυτή την ευλογημένη ευχή, το Κύριε Σου Χριστέ ελέησόμε, Κύριε Σου Χριστέ ελέησόμε, Κύριε Σου Χριστέ ελέησόμε, αυτή την ευχή που είναι πιο γλυκής από το μέλι. Και σε μία στιγμή θα αισθανόμαστε μέσα στις ψυχές μας μία ειρήνη, μία γαλήνη. Θα έχουμε αυτή την γεύση που είχαν αυτές οι μυροφόρες γυναίκες. Και μετά θα έχουμε την δύναμη να αντιμετωπίσουμε ό,τι δυσκολία, ό,τι πρόβλημα που μπορεί να παραβρεθεί μπροστά μας. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Τελευταία φορά που λειτουργήσε εδώ, λειτουργήσε με λυγμούς. Διότι ήταν να φεύγω από την Ελλάδα που αγαπάω τόσο πολύ και στην οποία έχω εισπράξει τόση αγάπη. Αλλά ο διάκος μου είναι από την Αλάσκα και μπορεί να μαρτυρήσει ότι και όπου είμαι έχω τα ονόματα που διαβάζω στα ελληνικά. Τις ευχές διαβάζω στα ελληνικά και οι προσευχές μου παραμένω μαζί σας με όση αγάπη έχω και εύχομαι και κάθε ψυχή εδώ που βρίσκεται να υπάρχει πνευματική προκοπή, ο ζήλος να αυξηθεί. Ο Χριστός δεν ζητάει από εμάς εντελώς την τελειότητα. Δεν είναι ο καθένας να φτάσουμε αμέσως να γινόμαστε ο Άγιος Παΐσιος, αλλά ζητάει τουλάχιστον αυτά τα λίγα που γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε όταν βρίσκεται μια εντολή του Χριστού, όταν είναι να κάνουμε παραπάνω και το κάνουμε. Να κάνουμε τουλάχιστον πάντοτε η συνείδηση να κάνει αυτό που γνωρίζει. Διότι αυτό είναι το μυστικό αυτές οι γυναίκες. Οι γυναίκες δεν ήξεραν πολύ για τον Χριστό, αλλά ήξεραν ότι έπρεπε να θέλουν αρώματα σε εκείνον. Αυτά που γνώρισαν το εφάρμοσαν.
Και αυτό θα είναι, ο Κύριος θα ζητάει από εμάς. Όσο γνωρίζουμε ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί, τόσο να κάνουμε. Εύχομαι όντως ο Θεός να σας ευλογήσει, να σας φωτίσει, να σας δώσει αυτή την γεύση του Χριστού πάντοτε στην ψυχή και να έχετε την χαρά της Αναστάσεως, την αισιοδοξία που χαρακτηρίζει κάθε γνήσιο χριστιανό. Εμείς οι χριστιανοί δεν είμαστε σκύτροποι. Είμαστε χαρούμενοι. Έχουμε τον Χριστό, που ανέστη. Μου λείπει, υπάρχουν πολλά πράγματα που μου λείπουν από την Ελλάδα και ένα είναι αυτή η ομιλία του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου που λέμε επικράνθη. Και να έχουμε αυτή την αίσθηση πάντοτε. Ο διάβολος επικράνθη. Δεν μπορεί να μας πικραίνει, εκτός αν θα δώσουμε εμείς το δικαίωμα σε εκείνο. Πάλι, είναι πολύ χαρά που βρίσκομαι μεταξύ σας και κάθε ευλογία και Κύριο. Του τεπνών Πάσχα, Κυρίου Πάσχα, Πάσχα πανσεβασμίων ημίν ανενετήλε, Πάσχα εν χαρά αλλήλους περιπτύξομεθα, ο Πάσχα λύτρων λύπης και καρεκτάφους ημερών, ως περεκπαστού εκλάμψας Χριστός, τα γυναία χαράς επλήσε λέγον, κηρύξετε Αποστόλοι.